Some stories don't simply begin, they are born. In a place filled with anticipation. In a moment where time seems to stand still, little Angeliki came into the world. Ούτω βλέμμα ξένια βρίσκει και απειλεί την κόρη, αυτός γάρ και είναι επιτάσσης ειδημών. Φοβήθητη, έξερθη και παναχώρησον από του πλάβους του σου του. Και μη υποστρέψεις, μη δε υποκριβήσεις εν αυτό, μη δε συναντήσεις αυτό ή ενεργήσεις. Απετάξου σατανά. Απετάξου σατανά. Και εμφύσου. Και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού. Προσκάλεσε τη δούλη σου, το όνομά της, φωνάξτε. Αγγελική. Αγγελική, να ζήσει. Προς το Άγιο Φώτιο. Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ουδής λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Εισακούειν πίστεως, σωσβήν ευωδίας, το στόμα σου αλέει σοφίαν και η μελέτη της καρδίας του σύνεσιν. A first cry of first breath, and suddenly, everything finds its meaning. From that very day, every glance, every touch, every smile begins to tell a story full of love, care, and dreams that have only just begun. Και του Αγίου Πνεύματος. Σφαγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου Αμήν. Σφαγής δωρεάς Πνεύματος. And today, a new chapter unfolds. With blessings, light, and the people who stand by her side, Angeliki takes her first steps into a world that has been waiting for her all along. Και προσελθόν ο Ιησούς ελάλησεν αυτής λέγον, εδόθη μη πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης, πορευτέντες που μαθητεύσατε πάντα τα έθνη. Because some names are not just given, they carry a wish within them. Angeliki, a little miracle that became the greatest love. Bologna.